Λοιπόν, καλησπέρα guys. Αυτό είναι άλλο ένα βίντεο το οποίο κάνουμε trade ανάλυση για το trade που πήραμε στο NSD USD. Αυτό εδώ ήταν ένα trade το οποίο δεν ακολουθούσε τελείως στρατηγική μου, αλλά ήταν πολύ ωραίο σαν setup. Εδώ πέρα μπορούμε να διακρίνουμε μια ζώνη, αυτή την πράσινη που έχω ζωγραφίσει εδώ, την οριζόντια γραμμή, η οποία έχει πρώτα δημιουργηθεί από αυτό εδώ πέρα το χαμηλό, το οποίο και έσπασε στην πορεία. Αλλά εδώ πέρα μπορούμε να δούμε ότι έχει συνεχιστεί, όπως είπα και στο προηγούμενο βιντεάκι που θα είδατε, ότι εδώ πέρα αυτή η ζώνη είναι μια ζώνη η οποία έχει πολύ υψηλή ρευστότητα, οπότε λειτουργεί σαν μαγνήτης για την τιμή. Και έτσι η τιμή έρχεται εδώ πέρα, τρώει rejection και ξανακατεβαίνει. Έρχεται εδώ πέρα, τρώει rejection και ξανακατεβαίνει. Τρίτη και φαρμακερή, τρώει rejection και ξανακατεβαίνει. Στο τρίτο rejection ουσιαστικά εδώ πέρα υπάρχει μια πάρα πολύ ξεκάθαρη ανωδική τάση στην αγορά, επειδή σε αυτό εδώ πέρα το σημείο, εδώ πέρα βλέπουμε ότι πάει ανωδικά, επειδή εδώ πέρα έφαγε πόρτα εντός εισαγωγικών 3 φορές η τιμή από αυτόν εδώ πέρα την πράσινη ζώνη. Είμαστε σίγουροι ότι αυτή τη στιγμή έχει πάρει αρκετή ρευστότητα από αυτό εδώ το σημείο ώστε να ξεκινήσει να πηγαίνει προς τα κάτω. Πήραμε αυτό το position, πήγε στο TP μέσα σε μισό λεπτάκι, θα σας πω αμέσως, 12, μέσα σε περίπου 24 ώρες ήτανε, 24 λίγο και παραπάνω. Ωραίο trade γενικότερα, ήταν πολύ εμφανές σαν setup για να μπορέσει κάποιος ο οποίος μπορεί να αποκρυπτογραφεί στην αγορά για να το πάρει. Και ναι, νομίζω ήταν ένα γρήγορο trade και ένα πολύ αξιόπιστο strategy αυτό που χρησιμοποιήθηκε. Break and retest από αυτό εδώ πέρα το προηγούμενο low. Τα κλασικά. Ευχαριστώ που παρακολούθησες και κάνε μου ένα comment να μου πεις τι μπορώ να κάνω καλύτερα και πώς μπορεί να γίνει καλύτερα αυτό το βιντεάκι.